Χαιρετώ όλους τους ακροατές της εκπομπής Φάρμα Θεοφίλου. Τι είναι αυτή η εκπομπή? Το έκοψες αυτό. Σήμερα θα πούμε μία ιστορία ζωής. Από μικρός, όπως και όλα τα παιδάκια, τα περισσότερα έχουν μία αγάπη προς τα ζώα. Παραδείγματος χάρη, όσο τα παιδιά του χωριού είναι μέχρι δημοτικό, έρχονται όλα εδώ, χαίρονται τα αρνάκια, τα ζωάκια, τα προβατάκια. Και εγώ από μικρός τα αγαπούσα τα πρόβατα και τα γίδια πάρα πολύ. Και θυμάμαι που πήγαινα, όταν περνούσαν τα πρόβατα, πήγαινα, τα έβλεπα να περνάνε και μ' άρεσε. Η οικογένεια δεν ήμασταν κτηνοτρόφοι, δεν είχαμε τίποτα από μπάσμα, ούτε πρόβατα ούτε ζώα ποτέ. Οι παππούδες, οι προπαππούδες είχαν βουβάλια. Σε ηλικία 14-15 χρονών με χάρισε κάποιος μία κατσίκα, κάποιος θείος δεν την ήθελε και με την έδωσε να την προσέχω. 20η κατσίκα ράτσας. Και μία προβατίνα ήταν έτοιμη να ψοφήσει και θα την έσφαζε κάποιος τσομπάνος για να τη φάνε τα σκυλιά και τη λυπήθηκα, λέω δώσ' την σημαίνα, και την πήρα εκείνη την προβατίνα και με εκείνη τη γίδα και εκείνη την προβατίνα μέχρι να φύγω φαντάρος είχα κάνει 80 πρόβατα. Όταν με ήρθε το χαρτί να παρουσιαστώ, τα πούλησα. Έκανα 1,5 χρόνο στρατιώτης, αλλά έξω από το στρατόπεδο εκεί που υπηρέτησα 8 μήνες είχε πάλι ένας κτηνοτρόφος πρόβατα και πήγε να τον βοηθούσα. Δηλαδή με το που απολύθηκα, αυτός ο άνθρωπος εκεί που τον βοηθούσα με πούλησε τα πρόβατά του με όλη του την καρδιά και με βοήθησε οικονομικώς, γιατί δεν είχα λεφτά. Δηλαδή τα πρόβατα τότε κάναν 1 εκατομμύριο. Όταν του τα πλήρωσα με δάνειο, φυσικά τα πήρα με εγγυητή, με έδωσε τα 500 χιλιάρικα, ήταν δραχμές τότε, πίσω για να τα ταΐσω τα πρόβατα και θα του τα άδινα όταν θα πουλούσα τα αρνιά ή όταν θα έπαιρνα από το γάλα. Τέλος πάντων, με εκείνα τα 80 πρόβατα που ξεκίνησα μετά 90 μετά από φαντάρος, έφτασα από εκείνα τα πρόβατα μέσα σε μια 5ετία, 6ετία, έφτασα 970 πρόβατα. Ότι τα πρόβατα όταν ήμασταν πάνω από 500 ήμασταν κάθε χρόνο σε έλεγχο. Και δεν με χωρούσε πλέον, είχα 3 κοπάδια, νίκιασα στο Βέρμιο, ένα λιβάδι, και το καλοκαίρι 25 Μαΐου τα κοπάδια φεύγαν από το χωριό από εδώ και πηγαίναμε στο Στορνάρι, στο Σέλ. Είχα και τα παιδιά μικρά, έπρεπε να έχω όλη την οργάνωση, να έχουμε σπιτάκι, να έχουμε τα πάντα τα απαραίτητα. Όλο το καλοκαίρι εκεί αγωνιζόμουν, έκανα μια ωραία οργάνωση, το μαντρί για 1000 πρόβατα, το σπιτάκι που είχαμε, μια αποθηκούλα για ζωοτροφές απαραίτητες για μια κακοκαιρία και ένα υποστηγάκι για το αυτοκίνητο. Στο κατακί πηγαίναμε με τα φορτηγά γιατί είχαμε αρμέγματα και δεν είχαμε προσωπικό να βγαίνουμε μπροστά να κάνουμε στρούγκες για να αρμέγουμε τα πρόβατα. Αρμέγαμε το πρωί εδώ, τα φορτώναμε τα πρόβατα σε ζωάδικα φορτηγά και σε 2 ώρες, περίπου 60-70 χιλιόμετρα είναι το Βέρμιο από εδώ πέρα, ανεβαίναμε στο βουνό, ξεφορτώναμε εκεί, αρμέγαμε το βράδυ στο Βέρμιο. Νεαρά, λουλούδια, παράδεισος του Θεού. Όταν φορτώναμε την άνοιξη από εδώ, άμα βάζαμε τα κουδούνια στα πρόβατα, όλη μέρα τα πρόβατα είχαν τον νου τους μήπως έρθουν τα φορτηγά, μοναχά τους ανέβαιναν. Τόσο μοιράκι του είχαν το βουνό τα πρόβατα. Με το που ξεφορτώναμε εκεί, τα πρόβατα σήκωναν τα κεφάλια να μερίζουν τον αέρα από το λουλούδι.
Μετά βολευτήκαμε στο Βέρμιο, φορτώναμε από εδώ την Άνοιξη, πηγαίναμε στο θερινό βοσκότοπο, 25 Μαΐου περίπου φεύγαμε από εδώ και ερχόμασταν μετά όταν επέτρεπαν οι καιρικές συνθήκες, γιατί το βουνό σε διώχνει μόνο του. Όταν έρθει ο καιρός ούτε τα πρόβατα δεν κάθονται. Στο καταδό μετά, αφού μάζευε ο καιρός και κρύωνε το βουνό, ερχόμασταν με τα πόδια. Ερχόμασταν σε 5 μέρες και 4 νύχτες. Ξεκινούσαμε από το Λιβάδι, περνούσαμε από το Σέλ, το κάτω Βέρμιο, φτάναμε εκεί στο γελαδόσταλο της Κομαριάς, εκεί φεύγαμε προς τα κάτια το Κοστοχώρι, από το Κοστοχώρι περνούσαμε μέσα από το χωριό και βγαίναμε από χωραφόδρομο, από Στράτης, βγαίναμε στην πατρίδα Βηρίας. Πάνω από την πατρίδα εκεί είχε μια ποτίστρα, ύπναν τα πρόβατα νερό, το κοπάδι μεγάλο, δεν σας λέω ότι έπρεπε να σταματήσουμε και την κυκλοφορία από το δημόσιο δρόμο που πηγαίνει Βέρεια Νάουσα. Μόλις περνούσαμε το δημόσιο δρόμο Βέρειας Νάουσας, τον κόβαμε κάθετα μέσα στο χωριό πατρίδα Βηρίας, είχε γραμμές το τρένο. Εκεί ήταν ο μεγαλύτερος φόβος της κτηνοτροφίας, γιατί το μέρος δεν ήταν ευθεία για να βλέπεις να είναι καθαρό το μέρος και είχε στροφή και μπορούσε να έρθει το τρένο δηλαδή και να σε χτυπήσει πρόβατα. Πολλά κοπάδια εκεί πέρα έχουν χτυπηθεί από το τρένο. Εμείς, δόξα τω Θεώ, όσα χρόνια και να περάσαμε δεν είχαμε ατυχήματα. Από πατρίδα Βηρίας βγαίναμε μέσα από τα χωράφια, είχε δρομάκο στενά και θυμάμαι, στην παλιά Λικογιάννη. Από παλιά Λικογιάννη τα πρόβατα περνούσαν πάλι μέσα από το χωριό, δεν είχε άλλο δρόμο. Εκεί κοιμόμασταν κιόλας κάτω από τη γέφυρα, είχε ένα ποτάμι και είχε ένα βαθύ ένα κανάλι. Τέλος πάντων, από εκεί φεύγαμε, βγαίναμε στις πηγές του Λουδία, εκεί που ξεκινάει ο Λουδίας ποταμός. Εκεί είναι μία ευθεία. Παίρναμε το ανάχωμα από μέσα μεριά, Λουδία, περνούσαμε από Κρύα Βρύση εκεί τα σταυροδρόμια, βγαίναμε στο 0 Γενιτσών. Από το 0 Γενιτσών περνούσαμε τη γέφυρα του Λουδία τη μεγάλη, που πηγαίνει Αλεξάνδρεια, Γενιτσά και Σταυρό, και στρίβαμε για την Παραλίμνη Τσέκρη. Από το Τσέκρη παίρναμε μετά τη Διόρυγα, την Αρδευτική, που είναι ο δρόμος δίπλα-δίπλα, και φτάναμε στο χωριό εδώ, στο μικρό μοναστήρι, για ξεχειμώνιασμα τα πρόβατα. Πάλι το κράτος μπλέχτηκε και έγινε κατά αυτόν τον τρόπο, δηλαδή ούτως ώστε σήμερα το Βέρμιο δεν έχει ούτε ένα κοπάδι εκεί στο δικό μας το λιβάδι, που εκεί στο δικό μας το λιβάδι ξεκαλοκαίριαζαν 4.000 πρόβατα, 6.000 στρέμματα, μέχρι 4.000 πρόβατα φορτωνόταν το στορνάρι. Ο ποιητής λέει περασμένα μεγαλεία και διηγώντας τα να κλαις. Όλα είναι εμπειρίες ζωής, αλλά αυτά όλα χρειάζονται και κάποιον να τα φέρεις πέρας. Τώρα σε έναν σημερινό άνθρωπο, αν τον μπει όλα αυτά, αυτός δεν μπορεί ούτε τον εαυτό να φέρει από το Βέρμιο στο Ζορμπά με τα πόδια. Όχι να φέρει άλογα και γαϊδούρια και πρόβατα και γίδια και τραϊά και σκλιά και όλο το τσιλιγκάτο. Κι όμως
όλη τα λιπουρία που περνάει ο κτηνοτρόφος, έχω να πω ότι υπερψηφίζεται με αυτό που έχει μέσα στην καρδιά του, με αυτή την αγάπη που δίνει ο Θεός στην καρδιά του για να μπορέσει να κρατήσει την κτηνοτροφία. Δηλαδή από τη μια είναι η τυράννια, αλλά και αυτό που νιώθει μέσα του τσέλιγκας ο κτηνοτρόφος είναι πολύ ανώτερο από την τυράννια που τραβάει, και γι' αυτό τα παλεύει.